Χαιρετάνε τα παιδιά, χαιρετήστε τους και εσείς με ένα χειροκρότημα. Έτσι, μπράβο. Για προσέχτε τους. Και πιστεύω θα συνεχίσουν περίπου 5-6 χρονιά με τον κύριο Φώτη και την κυρία Μαρία. Παρακαλώ πολύ, εσείς μπορείτε να ανεβείτε στην εξέδρα. Παρακαλώ μπορείτε να ανεβείτε στην εξέδρα. Κύριε Φώτη, τι πάσκηση κάνουν τώρα τα παιδιά μας? Κάνουν ευστοχία στο στόχο. Είναι πολύ δύσκολο για την ηλικία τους, όπως βλέπετε και μας λέει ο κύριος Φώτης. Είναι τόσο μικροί που πρέπει να συνδυάσουν το πόδι τους με τον στόχο. Για κοιτάξτε τους. Joshua, hi! Είμαστε έτοιμοι. Παρακαλώ πολύ να σταματήσουν όλα τα ποδόσφαιρα. Να σταματήσουν όλα τα ποδόσφαιρα, τα τμήματα του ποδοσφαίρου και να βλέπουν τα κορίτσια μας. Έτοιμοι είμαστε. Να περάσετε πάνω, μην κάθεστε εδώ. Η Λάουρα είναι αυτή, Μαρία. Η Λάουρα. Και έχουμε και την άλλη Λάουρα. Πώς πάμε, καλά? Ωραία. Καταλαβαίνετε δηλαδή. Για να τους δούμε. Σταμάτα Νίκο, έχουμε πάρα πολύ αέρα σήμερα, δεν μπορούμε, τι να κάνουμε, βγάλ' το, τι να κάνουμε, κύριε Φωτηρή. Είναι ο στρατηγός άνεμος που έλεγε κάποια ψυχή. Για ακούστε τι θα σας πούν τώρα τα παιδιά του Ταϊκβοντό. Κυρία Ηλέκτρα, είσαι εδώ, η Νέλη. Η Νέλη και η Ηλέκτρα, παρακαλώ εδώ. Για ακούστε τι θα σας πούν τα παιδιά του Ταϊκβοντό. Ναι!
Βγείτε πιο πίσω. Τι λένε, αμπελόκηποι λένε. Πάμε, ένα χειροκρότημα στα μωρά μας. Θα παρακαλέσω τώρα να περάσουν όλα τα παιδιά από εκεί. Μουσική, κύριε Νίκο. Πάμε μουσική να χορέψουμε όλοι πάνω στα εκεί. Και πάτε στους προπονητές σας να πάρετε τα μετάλλια σας. Το τάκ ποτό τα μετάλλια. Χορώσω, πάμε όλοι, χορεύετε. Για να δω. Για περάστε. Πάμε. Θυμίζω το πούλμαν έχουμε συγκέντρωση για να πάμε Yes, stand up. του Πανελληνίου Πρωταθλήματος. Μην λείψει καμία και μην αργήσει καμία. Θυμίζω ότι οι προπονήσεις θα συνεχιστούν μέχρι τέλος Ιουνίου και παρακαλώ πολύ όσοι μπορεί. Hold your medal, Joshua. Όσο πολιτισμένοι είμαστε, παρακαλώ πολύ, Anong sabi na awat? κάτι που είναι στα πόδια σας να το μαζέψετε. Έχουμε μαύρες αρκούλες να τις βάλουμε εδώ για ανακύκλωση. Να δω όλα τα παιδιά να πάρουν από ένα μπουκάλι και να το φέρουν κάτω από τα μπαλόνια για ανακύκλωση, παρακαλώ. Όχι μόνο οι Ιαπωνέζοι να το κάνουν.